Καλημέρα, αστεράκια! Good morning, little stars! Σήμερα θα πάμε εκδρομή με το αυτοκίνητο. Today we will go on a road trip. Είστε έτοιμοι? Are you ready? Πάμε! Let's go! Beep, beep, beep. Beep, beep, beep. Vroom, vroom, vroom. Beep, beep, beep. Vroom, vroom, vroom. Beep, beep, vroom. Αυτοκίνητο περνά, πράσινο και προχωρά. Τρέχα, τρέχα να προλάβεις. Beep, beep, beep και vroom, vroom, vroom. Beep, beep, beep και vroom, vroom, vroom. Αυτοκίνητο περνά, πράσινο και προχωρά. Τρέχα, τρέχα να προλάβεις. Πιπ, πιπ, πιπ και βρουμ, βρουμ, βρουμ. Πιπ, πιπ, πιπ και βρουμ, βρουμ, βρουμ. Κόκκινο σταμάτα, φρένο, φρένο, τάτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Πράσινο και προχωρά. Πιπ, πιπ, πιπ και βρουμ, βρουμ, βρουμ. Πιπ. Θα μάθουμε λίγες λέξεις στα ελληνικά και στα αγγλικά. We will learn few words in Greek and English. Αυτοκίνητο, Car, αυτοκίνητο. car. Σταμάτα, Stop, σταμάτα. stop. Κόκκινο, Red, κόκκινο. red. Πορτοκαλί, Orange, πορτοκαλί. orange. Πράσινο, Green, πράσινο. green. Τιμόνι, Steering wheel, τιμόνι. steering wheel. Είμαι η Ελένη και αυτό είναι το αστεράκι. I'm the little star and this is Eleni. Γεια σας, αστεράκια! Goodbye, little stars.